είναι ο κύριος Μέση, νομίζω προηγείται, δύο τελευταίες τοποθετήσεις για να το κλείσουμε και να συνεχίσουμε τη ροή. Καλημέρα σας όλες. Χρόνια πολλά. Πρώτος θέλω να πω ευχαριστώ πολύ για εσάς κύριε Νίκος και η κυρία Άννα και η κυρία Ειρήνη, γιατί τώρα έκανε ένα μάθημα μαζί και τις Νίκους στους Καλεσία Β1 και έκανε ένα μάθημα μαζί και η Ειρήνη η Ευκαιρία. Κύριε του Μάρκος, έχω μία σοβαρός ερώτηση και βάζει πρόβλημα. Γιατί δεν υπάρχει μαθήματα ελληνικών από Β1 μέχρι Γ2 στο γενικονιά της Αθήνα, γιατί κάποιος σπουδάζει στο πανεπιστήμιο έχει πολύ ακριβώς για τους εξήμους, επειδή τους θεματών μαθητών τους, δηλαδή όχι τελειώνω στο δύο ασθενών, υπάρχει Α1 και Α2, μετά τελειώσεις ψάχνω να κάνω Β1 μέχρι Γ2 στο πανεπιστήμιο. Εκεί πρέπει να δώσω 900 ευρώ κάθε μαθήματα. Και αυτά είναι πολύ ακριβό. Γι' αυτό σε ρωτάω, γιατί έχω στο Δήμο Ασυλών από Β1 μέχρι Γ2 να είναι σαν Έλληνες μιλάτε καλά, πρέπει να ψάχνει δουλειά, γιατί κάποιος άμα θέλει να ψάχνει δουλειά πρέπει να έχει Β1 για να ψάχνει καλή δουλειά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Υπάρχει και κάποια άλλη ερώτηση για να τις απαντήσουμε όλες μαζί. Ωραία, τώρα είναι περισσότερες. Απλώς, ναι, έχουμε 5 λεπτά για να το κλείσουμε, οπότε πολύ